Σας κύριοι σε ένα Slam Dunk Show, που εδώ πέρα βλέπουμε τον Νίκο Δημόπουλο σε ένα κάρφωμα. Ετοιμάζεται, κάνει κάτι κολπάκια. Τρέχει, πάει προς την μπασκέτα και καρφώνει. Ναι, κρεμιέται στην μπασκέτα, δεν ξεκολλάει από εκεί. Ναι, εντάξει, τρέχει να πάρει την μπάλα. Βλέπετε κυρίες και κύριοι, είμαστε σε ένα ανοιχτό χώρο και δεν έχουμε και τις πολυτέλειες. Τρέχει για να πάει στο δεύτερο του κάρφωμα. Ρίχνει την μπάλα στην άλλη μπασκέτα. Στο ταμπλό δηλαδή. Κάνει πάλι κάτι κολπάκια. Εκεί, προπονείται, ετοιμάζεται. Μας κάνει ένα ωραίο σοου. Χορεύει με την μπάλα. Ετοιμάζεται για το κι άλλο κάρφωμα. Ρίχνει την μπάλα στο ταμπλό. Ναι. Ρίχνει ένα σούτ ο παρουσιαστής. Παίρνει την μπάλα. Πάει πάλι. Λίγο μουτρωμένο το βλέπω. Μάλλον είναι κάπως απογοητευμένος. Τη ρίχνει και... Ναι. Το βλέπω τώρα, έχει αρχίσει να ανησυχεί. Πάει λίγο πιο σιγά. Ρίχνει την μπάλα στο ταμπλό και καρφώνει, ναι! Ναι, κάρφωσε! Δεν ξεκολλάει τη ρακέτα. Big Sofo.